Hey guys, ελάτε να σας πάρω μαζί μου σε ένα outfit check όλο με ρούστι. Εδώ πραγματικά ουρλιάζω με αυτό το τζιν. Τέλειο, με φτερά στο τελείωμα Studio 83, τέλεια εφαρμογή, loose. Συνεχίζουμε με το πάκι και αυτό από Studio 83. Εντάξει, είναι σοκ, προσθέτουμε λίγο blink, φλου, γυαλάκια, flats και συνεχίζουμε με τσαντάκι Sorbet Island και είμαστε ready to go. Εντάξει παιδιά, αυτό το top, αλήθεια, πεθαίνω, φτερά, εγώ, εδώ, oh my god, κάποιο Marilyn Monroe moment, ζω μόνη μου. Εντάξει, δηλαδή αυτό το top είναι the dream, δεν υπάρχει περίπτωση να το φοράς και να μην σε κοιτάξει τύπου όλο το μαγαζί όπου θα είσαι, θα κλέψει την παράσταση, προσθέτουμε και λίγο ακόμα blink, όλα τα κοσμήματα είναι από το κατάστημα, Mosty, θα τα βρείτε όλα εκεί και τα σκουλαρίκια σοκ σε αυτή την απόχρωση σάπιο μήλο και για να το κάνουμε λίγο πιο βραδινό συνεχίζουμε με Studio 83 παπούτσια, πέδιλα ψηλά σάπιο μήλο, ίδια απόχρωση έχουμε παίξει σε όλο το look και λουνέα τσάντα, εντάξει, σοκ για να ολοκληρώσουμε, σοκ και εντάξει νομίζω έχεις χτίσει το απόλυτο look, αφήνουμε και κάτω μαλλί